Βιβλιογραφία Δημήτρη Καλαφάτη, Γιώργου Σιμόπουλου. 1990 με 1993. Ο Δημήτρης Καλαφάτης, 40 περίπου ετών, σκίζει κατά λάθος το λαιμό του. Τον Ιούλιο του 1989. Η μέτρια πληγή που δημιουργείται δεν κλείνει. Ο Γιώργος Σιμόπουλος ήταν επιστήθιος φίλος του εκείνη την περίοδο. Τα γράμματα που αντάλλαξαν οι δύο άντρες κατά τη συγκεκριμένη τετραετία βρέθηκαν ανέπαφα και παραδόθηκαν από την κόρη του Δημήτρη Καλαφάτη, Άννα Καλαφάτη. Οι γραφικοί χαρακτήρες τους είναι απόλυτα ευανάγνωστοι και δεν εμποδίζουν καθόλου την ανάγνωση των χειρογράφων, τα οποία είναι όλα γραμμένα με μαύρο στυλό διαρκείας. Εκτός από δύο. Η θεματολογία της γραπτής αυτής συνομιλίας δεν σκιαγραφεί τον κοινωνικό ή τον πολιτικό χαρακτήρα της εποχής που έλαβε χώρα και οι περιγραφές τόπων και περιστατικών πολλές φορές είναι ανακριβείς. Αυτό μπορεί να οφείλεται σε παρενέργειες κάποιας θεραπευτικής αγωγής ή σε εσκεμμένη αλλίωση γεγονότων, διαλόγων και ημερομηνιών, αλλά τίποτα από τα δύο δεν έχει εξακριβωθεί μέχρι σήμερα. Γράμμα πρώτο. 23 Ιανουαρίου 1990. 23 Ιανουαρίου 1990. Αγαπημένο μου Γιώργο, μας λείπεις πολύ και ανυπομονώ δεν σου κρύβω να μάθω νέα σου. Εδώ όλα είναι όπως σου τα έγραψα και στο προηγούμενο γράμμα μου. Ναι. Λίγες μέρες πριν γύρισα από τη δουλειά και ενώ ανέβηκα γρήγορα τα σκαλιά της εσωτερικής σκάλας, όταν έφτασα στην πόρτα, σταμάτησα απότομα για να ψάξω τα κλειδιά μου. Ναι. Τα παπούτσια μου ήταν σχετικά καθαρά και το πουκάμισό μου δεν ήταν ιδιαίτερα τσαλακωμένο. Στο δεξί μου χέρι κρατούσα μια καφέ δερμάτινη τσάντα που πάντα την έπαιρνα μαζί μου στο γραφείο. Πίναγα αρκετά και παρά το γεγονός ότι ήξερα πως σε λίγο θα φάω, αυτό δεν με καθησύχασε. Ακριβώς το αντίθετο μάλλον. Ένιωθα σαν να μην ήξερα πως θα φάω σε λίγο. Όταν βρήκα τα κλειδιά μου στη δεξιά τσέπη του παντελονιού, εκνευρίστηκα. Γιατί πάλι είχα βάλει πρώτα το χέρι μου να ψάξω στην αριστερή τσέπη του παντελονιού και μετά είχα ψάξει στη δεξιά, και αυτό συνέβαινε πολύ συχνά τον τελευταίο καιρό. Με το άλλο μου χέρι κρατούσα μια γάζα στη δεξιά πλευρά του λαιμού μου. Η γάζα ήταν λίγο ματωμένη. Τα μαλλιά μου είναι κοντά, πιο κοντά από ό,τι συνήθως. Η μύτη μου είχε υδρώσει στο σημείο που ακουγούσαν τα γυαλιά μου και είχαν υδρώσει και τα μάγουλά μου και η κοιλιά μου. Άνοιξα την πόρτα και μπήκα μέσα στο σπίτι. Άφησα την τσάντα και έβγαλα το σακάκι μου, το οποίο το κρέμασα στην κρεμάστρα ακριβώς πίσω από την πόρτα. Άπλωσα το χεράκι μου έτσι και το κρέμασα στην κρεμάστρα πίσω από την πόρτα. Η γυναίκα μου με πλησίασε και μου φίλησε το χέρι. Με ρώτησε αν όλα είναι εντάξει και εγώ της είπα ναι. Με βοήθησε να βγάλω το πουκάμισό μου και μου φόρεσε τις πιζάμες μου. Μετά πήγαμε πρώτα εγώ και μετά εκείνη μέσω του διαδρόμου στην κουζίνα, όπου τα παιδιά μας περίμεναν καθισμένα. Φάγαμε. Και μετά τα παιδιά πήγαν στο δωμάτιό τους και εγώ διάβασα την εφημερίδα μου. Η γάζα στο λαιμό μου είχε ματώσει πια αρκετά. Και έτσι η γυναίκα μου αποφάσισε να μου φέρει μια καινούρια. Το απόγευμα έκανα μπάνιο. Το βράδυ κοιμήθηκα νωρίς. Το πρωί που έφυγα, η γυναίκα μου άλλαξε τα σεντόνια και τις μαξιλαροθήκες γιατί είχαν γεμίσει αίματα από την πληγή μου. Την επόμενη μέρα γύρισα λίγο πιο νωρίς στο σπίτι. Η γυναίκα μου δεν μου φίλησε το χέρι και μου φώναξε. Μου είχες πει πως θα κλείσει και έχει περάσει πολύ καιρό. Τι έχεις να πεις γι' αυτό, πώς το δικαιολογείς εσύ αυτό? Θα κλείσει. Πότε θα κλείσει? Θα κλείσει, θα δεις. Τι λόγο έχω να σου πω ψέματα? Αυτό σκέψου μόνο. Δεν έχω κανένα λόγο να σου πω ψέματα. Θα μπορούσα να σου πω ότι δεν θα κλείσει, αλλά αυτό δεν είναι αλήθεια. Έλα, σε παρακαλώ, φίλησε μου το χέρι. Σε παρακαλώ. Δεν θα σου φιλήσω ξανά το χέρι. Σε παρακαλώ πολύ, φίλησε μου το χέρι. Μην γίνεσαι υπερβολική. Δεν έχω κανένα λόγο να σου πω ψέματα. Σ' αγαπάω και εσένα και τα παιδιά. Έχει λίγα αίματα. Να σου το καθαρίσω πριν το φιλήσω? Βεβαίως να μου το καθαρίσεις. Αγαπητέ Γιώργο, έφυγα τρέχοντας από το χολ και μετά από λίγο γύρισα πάλι τρέχοντας με ένα λευκό πανί και ενόπνευμα. Του καθάρισα το χέρι και το φίλησα. Έπειτα τον βοήθησα να βγάλει το πουκάμισο και του φόρεσα τις πιζάμες. Πρώτα εγώ και μετά εκείνη. Πρώτα εγώ και μετά εκείνος πήγαμε μέσω του διαδρόμου στην κουζίνα, όπου η κόρη μας περίμενε καθισμένη. Εκεί φάγαμε και μετά η κόρη μας πήγε στο δωμάτιό της και αυτός πότισε τα φυτά της βεράντας. Διάβασα την εφημερίδα. Η γάζα στο λαιμό του είχε ματώσει πια αρκετά και έτσι αποφάσισα να του φέρω μια καινούρια. Το απόγευμα έκανε μπάνιο. Το βράδυ κοιμήθηκε νωρίς. Την επόμενη μέρα πήγε στον οδοντίατρο για καθαρισμό. Εκείνη την ημέρα η πληγή μου έτρεχε λίγο περισσότερο αίμα από ό,τι. Όσο ήταν ξαπλωμένο στην καρέκλα του οδοντιάτρου, η πληγή έτρεχε περισσότερο αίμα από ό,τι συνήθως. Η ποδιά δηλαδή του γιατρού είχε γεμίσει πιτσιλιές από αίμα αρκετές. Δεν ανησύχησε όμως, γιατί αυτό καμιά φορά συνέβαινε. Μερικές φορές έτρεχε περισσότερο αίμα από ό,τι συνήθως. Είχε συμβεί πριν από 6 μήνες στη μέση μιας πολύ ενδιαφέρουσας. Πριν λίγο καιρό, ενώ κολυμπούσε στη θάλασσα, καθώς και άλλη μία, 6 μήνες πριν, στη μέση μιας πολύ ενδιαφέρουσας συζήτησης. Οπότε δεν ανησύχησε. Όταν έφυγε από τον οδοντίατρο, είχε στο στόμα αυτή τη γεύση της σόδας. Του αρέσει, ξέρεις, αυτή η γεύση. Μου αρέσει. Και είχε σπίτι περίπου στις 9.
Α, ναι, πέρασε πριν από το φαρμακείο και πήρε γάζες, γιατί εκείνη την ημέρα, λόγω του αέρα, είχε χάσει τη γάζα που πήρε το πρωί από το σπίτι. Δεν την είχε χάσει ακριβώς. Την είχε χάσει. Δεν την είχε χάσει. Δεν την είχε χάσει. Την είχε χάσει. Απλώς την πήρε ο αέρας και έπεσε στο πεζοδρόμιο και δεν μπορούσε να την ξαναβάλει στην πληγή, γιατί θα πάθανε μόλυνση. Με απεριόριστο σεβασμό, Μαρία. Αγαπημένο μου Γιώργο, όταν γύρισα στο σπίτι, η γυναίκα μου με πλησίασε και μου φίλησε το χέρι. Εγώ της είπα ότι δεν το φίλησε με τον ίδιο ενθουσιασμό που το έκανε παλιά. Και ότι άμα δεν με αγαπάει πια, δεν έχει παρά να μου το πει. Εκείνη δεν απάντησε αμέσως. Γαμημένη είναι αυτή η γυναίκα, όλοι το λένε. Με απεριόριστο σεβασμό, Δημήτρης. Ιστερόγραφο. Θα ήθελα να μου πεις τι κάνει η μητέρα σου. Να σε καλά. 11 Φεβρουαρίου 1990. Αγαπητέ Δημήτρη, η μητέρα μου δεν ξέρω αν είναι καλά. Βέβαια. Έχουν περάσει μήνες από την τελευταία φορά που την είδα. Δεν ξέρω ούτε αν έχει επιδεινωθεί το πρόβλημα της υγείας της, ούτε αν μ' αγαπάει πια. Βέβαια. Ο λόγος που δεν τη βλέπω είναι γιατί δεν ήξερε να κεντάει. Ψέματα. Και μου το επαναλάμβανε συνεχώς αυτό. Μα δεν ξέρω να κεντάω. Όταν κατάλαβα ότι δεν είχε τη διάθεση να μάθει, της έβαλα τις φωνές και την παρακάλεσα να το κάνει για μένα. Εσένα. Την ακολούθησα στο σαλόνι ουρλιάζοντας. Όταν με είδε να κλαίω, με λυπήθηκε και μου είπε ότι θα προσπαθούσε την επόμενη κιόλας μέρα το πρωί. Την επόμενη μέρα ξύπνησα νωρίς, έβαλα τα παπούτσια μου και φόρεσα ένα πολύ καλό σακάκι Πάει πολύ αυτό το σακάκι. και πήγα στο μαγαζί που πουλάγε είδη ραπτικής. Μπράβο, Γιώργο. Της αγόρασα μπλε κλωστή και καφέ. Της πήρα βελόνα. Και αυτό που έπρεπε να κάνει ήταν ένα λουλούδι Γιώργο. που το κλονάρι του της είπα να το κάνει καφέ και το άνθος μπλε. Άνθος μπλε. Της έδωσα και ένα μπέζ βαμβακερό πανί και έκατσε στον καναπέ απέναντί της. Δεν είναι καλά. Έκανε πολλή ώρα να πέρασε την κλωστή στη βελόνα, γιατί τα χέρια της έτρεμαν, Καλά. μάλλον από το άγχος. Δεν πειράζει. Όταν τα κατάφερε, με κοίταξε και εγώ της είπα «Μπράβο, μαμά». Σε ευχαριστώ. Και όχι μόνο αυτό, αλλά σηκώθηκα, περπάτησα αργά μέχρι την πολυθρόνα που καθότανε, Τι θέλεις, Γιώργο. πήρα μια βαθιά ανάσα και της φίλησα την πλάτη, Αχ, Γιώργο. εκεί που τελείωναν τα μαλλιά της. Δεν είμαι καλά. Άρχισε να κεντάει πρώτα το κλονάρι, γιατί η κλωστή που είχε περάσει ήταν η καφέ. Μα. Εγώ ξανακάθισα στον καναπέ και χωρίς να την κοιτάζω, επαναλάμβανα συνεχώς τη φράση «Ευχαριστώ πάρα πολύ». Παρακαλώ. Από την απειρία της, κάρφωσε τη βελόνα στο χέρι της αρκετές φορές. Γιώργο. Και πόναγε, μάλλον. Αλλά δεν παραπονέθηκε καμία φορά. Δεν πειράζει. Το κλονάρι το είχε κάνει λίγο στραβό. Γιώργο. Της το επισήμανα μάλιστα. Αλλά μου είπε ότι δεν μπορούσε να το διορθώσει και το κατάλαβε. Καλά. Και έτσι δεν επέμεινε. Δεν πειράζει. Όσο περνούσε η ώρα, άρχισε να κεντάει όλο και πιο γρήγορα. Βλέπεις, Γιώργο. Αυτό οφείλω να της το αναγνωρίσω. Βέβαια. Και όταν έφτασε η ώρα να βάλει την μπλε κλωστή στη βελόνα, Μα. το έκανε πολύ πιο γρήγορα την πρώτη φορά. Την επιβράβευσα αμέσως. Άχινες αγόρι. Και μετά της κούψα τα μαλλιά της που ήταν ιδρωμένα και έκατσα ξανά και παρακολούθησα πώς θα τελείωνε. Να είσαι καλά. Τελείωσε λοιπόν, έφτιαξε το λουλούδι, δεν το έκανε πολύ ωραίο Γιώργο. και όταν τελείωσε και το τελευταίο πέταλο, Γιώργο. διαπίστωσε ότι είχε ράψει και την μπαλάμη του αριστερού χεριού της κάτω από το ύφασμα. Πράγμα που με εκνεύρισε. Ω, τι έκανα. Και δεν μπορούσα να καταλάβω πώς δεν είχε συνειδητοποιήσει τόση ώρα ότι έραβε το ίδιο της στο χέρι. Συγγνώμη. Τι να την κάνω εγώ τώρα τη συγγνώμη σου, της είπα. Γιώργο. Πάρε το ψαλίδι και κόψε τις κλωστές, της είπα. Όχι. Μου είπε. Πάρε το μαχαίρι και κόψε το χέρι μου. Γιατί άμα κόψω τις κλωστές, θα χαλάσει το κέντημα. Και δεν ξέρω αν θα καταφέρω να το ξαναφτιάξω. Της έκοψα το χέρι με το κλαδευτήρι. Με το κλαδευτήρι που είχαμε στην αποθήκη και έφυγα. Γιώργο. Από τότε έχω να τη δω. Βέβαια. Δεν πήγα ξανά από το σπίτι, γιατί δεν ήθελα ποτέ τίποτα άλλο από αυτήν. Μόνο αυτό ήθελα να μου φτιάξει. Γιώργο. Και έτσι δεν είχε νόημα να ξαναπάω. Δεν είμαι καλά. Δεν ξέρω αν έχει πεθάνει, αλλά μάλλον θα ζει. Γιώργο. Γιατί αν είχε πεθάνει θα μου το είχαν πει. Δυσκολεύτηκα πολύ να το καδράρω, γιατί Συγγνώμη. η κομμένη παλάμη δεν χώραγε στα συμβατικά Είναι κάδρα. χοντρό το χέρι. Και έπρεπε να παραγγείλω ένα ειδικό, με μεγάλο βάθος. Αλλά ακόμη και σε αυτό δεν κατάφερα να το βάλω καλά. Καλά. Και είναι για γέλια το αποτέλεσμα. Δεν πειράζει. Το χέρι της και τα αίματά της πάνω στον τοίχο Γιωργάκη. ήταν πολύ πυτερό θέαμα. Σε αγαπώ. Αλλά δεν μπορούσα να κάνω κάτι. Και μετά από μερικές μέρες το πήρα απόφαση και είπα ότι δεν πειράζει. Δεν είμαι Τα καλά. δάχτυλά της
δεν έχουν πριστεί. Και οι φλέβες της είναι το ίδιο φουσκωμένες όπως παλιά. Για να απαντήσω και στην ερώτησή σου. Και καμιά φορά τη σκέφτομαι μόνη, χωρίς εμένα και χωρίς όλους τους άλλους, με κομμένο το ένα της χέρι, να κάθεται στην καρέκλα. Σκέφτομαι πόσο πολύ μ' αγαπούσε όταν μέναμε μαζί. Και αναρωτιέμαι, άμα θα συνεχίσει να μ' αγαπάει και τώρα ακόμα που έχουν περάσει όλοι αυτοί οι μήνες. Έτσι λοιπόν, κάθε φορά που βλέπω αυτό το κάδρο, αυτήν θυμάμαι. Εύχομαι να είσαι καλά. Γιώργος. Υστερόμεθο. Προσπάθησε να μου στείλεις την ομιλία που άκουσες όσο πιο αναλυτικά γίνεται. Με ενδιαφέρει, ξέρεις, πολύ να τη διαβάσω. «22 Ιουνίου 1990. Αγαπημένο μου Γιώργο, μου είναι πάρα πολύ δύσκολο να σου γράψω το τελευταίο καιρό, γιατί η κίνηση του δεξιού χεριού μου τραβάει την πληγή. Έχω βαρεθεί να λερώνω τις μπλούζες μου, τα παντελόνια μου, τις βερμούδες και τα παπούτσια και τις πετσέτες. Τα Σαββατοκύριακα μου δεν χρειάζεται να πηγαίνω στη δουλειά, αποφάσισα να μην φοράω γάζες, αλλά δεν νομίζω τελικά ότι κάτι τέτοιο είναι εφικτό. Καθώς έτρωγα στο τραπέζι τις προάλλες, τα αίματα από το χέρι μου έπεφταν στο πάτωμα χωρίς να το καταλάβω και έπεφταν στο φαγητό μου χωρίς να το καταλάβω. Και όταν πια σηκώθηκα, κατάλαβα πόσο πολύ είχα λερώσει το πάτωμα και την καρέκλα. Η ιδέα και μόνο ότι έτρωγα το αίμα μου με το ρύζι μου με έκανε και αηδίασα, Γιώργο. Παρ' όλα αυτά, ένας γιατρός που επισκέφθηκα τις προάλλες ήταν καθησυχαστικός και αισιόδοξος. Μου είπε ότι είναι θέμα, λέει, non-αληθιτό ζήτημα και δεν μιλούσε για ράματα ή για κάτι τέτοιο, αλλά για μια πιο ριζική λύση. Για την οποία θα σου πω κάποια άλλη στιγμή. Και τώρα θα προσπαθήσω να σου μεταφέρω όλα όσα υπόθηκαν στην ομιλία που άκουσα, όσο πιο πιστά μπορώ. Η φωνή του ήταν χαμηλή. Μιλούσε πολύ ψιθυριστά και σχεδόν δεν ακούγαμε λόγω των κακών καιρικών συνθηκών. Παρ' όλα αυτά, πάνω κάτω είπε τα εξής. Τώρα είναι αλλιώς. Παλιά ήταν καλύτερα. Καταρχήν τα ζώα ήταν πιο καθαρά όσον αφορά στο τρίχωμά τους και στις μουσούδες τους. Και τα άνθη των εκάστοτε λουδιών στους κήπους ήταν πολύ πιο υγιή, με πιο έντονα χρώματα στα πέταλα, στα φύλλα, στα κλονάρια και στις ρίζες τους. Μετά τα παντελόνια μας ήταν ωραία. Προσέχαμε πολύ τι φοράγαμε και πότε το φοράγαμε. Ήμασταν τόσο προσεκτικοί, Θεέ μου, με τους συνδυασμούς των χρωμάτων στις μπλούζες και στις ζακέτες και στα μπουφάν μας και τα αγόρια και τα κορίτσια. Δεν μπορώ να σχολείο. Δεν πειράζαμε κανέναν. Και δεν μιλούσαμε στους άλλους παρά μόνο αν ήταν ανάγκη ή χρειαζόταν να δώσουμε κάποια συμβουλή. Τα σπίτια μας πώς ήταν, ρωτήσαμε. Τα σπίτια μας καθαρά και αυτά είπε. Χωρίς περιττά κάδρα και με ωραία παπλώματα, μαλακά, βαβακερά, όχι όπως τώρα. Μαζευόμασταν τα βράδια μετά τη δουλειά και συζητούσαμε όλοι μαζί. Και ποτέ δεν διέκοπτε ο ένας τον άλλον και ποτέ δεν χτένιζε άσχημα ο ένας τον άλλον. Προσέχαμε πάντα με τη βούσα και τη χτένα να μην πονάμε ο ένας τον άλλον. Το πουλί. Τα νύχια μας ήταν πάντα κομμένα. Τα εξοχικά μας πώς ήταν. Αν θέλετε να μάθετε για τα εξοχικά μας, θα σας πω. Τα εξοχικά μας είχαν σαγρά τείχους. Όλα αυτά είναι εμφανείς φωτογραφίες και δεν μπορεί κανείς να μας αμφισβητήσει, να μας πει ψεύτες. Υπάρχουν εκατοντάδες φωτογραφίες. Καλά τις έκανε. Και βίντεο που αποδεικνύουν αυτά που λέω, πολύ ωραίες φωτογραφίες, μάλιστα που τις έχουν και τυπωμένες και σε ηλεκτρονική μορφή. Τα παιδιά μας αρέσουν. Αναρωτιούνται αν μας αρέσουν τα παιδιά και η ιδέα της οικογένειας. Και η αλήθεια είναι ότι κι εμείς, πες και εμένα, δεν απαντούσαμε τόσο καιρό σε τέτοιου είδους αδιάκριτες ερωτήσεις για την προσωπική μας ζωή. Αλλά τώρα θα έρθει η απάντηση. Τώρα ήρθε η ώρα να μάθετε πως ναι. Ναι. Μας αρέσει η οικογένεια. Και δεν είμαστε ενάντια στην κοινοποίηση. Ναι. Μάλιστα, πολλοί από εμάς έχουν ήδη παντρευτεί και έχουν και παιδιά. Δεν μάλλωσαν ποτέ μεταξύ μας και συνεχίζουμε να παραθερίζουμε μαζί τα καλοκαίρια. Βέβαια, τώρα στις παραλίες, ξέρετε, δεν έχει αυτό το ωραίο, το λεπτό, το χαλίκι που δεν κολλάει στις πατούσες, αλλά πολύ ψηλή άμμο που πρέπει για ώρα να καθαρίζεις τα πόδια σου πριν φορέσεις τις κάρτσες και τις πότες. Τώρα πια δεν μπορούμε να τρέχουμε όσο γρήγορα τρέχαμε και δεν μας ευχαριστεί καθόλου πια η ζωγραφική. Ακόμα και αυτά που ζωγραφίζουμε εμείς οι ίδιοι δεν είναι τόσο αληθοφανή, τόσο παραστατικά όσο τότε. Naturalist. Μερικές φορές
Απογοητεύομαι. Και αναπολώ τις παλιές μέρες, αλλά αυτό ευτυχώς δεν κρατάει πολύ και γρήγορα βρίσκω ξανά το κουράγιο μου για να συνεχίσω τον αγώνα μας. Αλλά ο αγώνας μας χρειάζεται υποστήριξη, ανθρώπινη υποστήριξη. Γι' αυτό χρειάζομαι και εσάς μαζί μου. Γι' αυτό θέλω να με στηρίξετε κι εσείς που ήρθατε σήμερα εδώ, σε αυτή την πλατεία, για να με ακούσετε. Γιατί η πόλη σας, καθώς και τα γύρω χωριά, χρειάζονται ανθρώπους σαν και εμάς, ανθρώπους που δεν τους τρομάζουν τα δύσβατα βράχια αυτής της όχι τόσο όμορφης περιοχής, που τρέφονται με ρύζι, με αίμα και λιπέρι, που έχουν κουραστεί να ζουν με την απειλή αυτών των αμήλικτων και θα τολμήσω να πω αχάριστων ανθρώπων που χθες το βράδυ σφάγιασαν τους συμπολίτες σας και τους κρέμασαν στο προάβλιο του σχολείου, δίπλα στις μπασκέτες των παιδιών σας. Πια δεν είναι απλά τα πράγματα όπως ήτανε. Βλέπετε κι εσείς πόσο μικρά είναι τα μαχαίρια μας και πόσο μεγάλες οι καρδιές των εχθρών μας, πόσο μικρά είναι τα τόξα μας και πόσο χοντρές είναι οι μάνες των βασανιστών μας, πόσο μικρά είναι τα τσεκούρια μας και πόσο χοντρόπετσι είναι οι αυτιάνες των αντιπάλων μας. Σε αυτό το σημείο θα σας παρακαλούσα να μην μιλάτε μεταξύ σας πριν τελειώσω. Μας συγχωρείτε. Θα ήθελα τώρα να βγάλετε τα γυαλιά ηλίου που σας μοιράσαμε από τις θήκες τους και να τα φορέσετε όλοι. Ωραία. Θέλω τώρα να ξαπλώσετε στο χώμα μπρούνιτο. Ωραία. Δεν θα ήθελα που δεν είναι να σας κουράσω άλλο. Άλλωστε σε λίγο θα νυχτώσει και θα πρέπει να φύγουμε για την επόμενη πόλη. Πριν κλείσω την ομιλία μου, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω ξανά για την υπέροχη φιλοξενία, το καταπληκτικό μεσημερινό γεύμα, καθώς και για τις κάρτσες και τα φουντούκια που μας χαρίσατε. Σας υπόσχομαι ότι θα φάμε τα φουντούκια σας και θα φορέσουμε τις κάρτσες σας. Αυτά είπε. Και μετά ακούστηκε ένα ωραίο τραγούδι από τη χοροδία της πόλης. Είναι περίεργο πολύ, πρωτάκουστο στον κόσμο, όταν τη γλώσσα μου κόψες, δεν ένιωσα τον πόνο, κι ούτε που το κατάλαβα, πως μου σπάσες το χέρι, ή όταν βράδυ έμπηκες στην πλάτη το μαχαίρι. Οι φίλοι μου φοβήθηκαν, με κλάματα μίλουσαν, μου λέγαν «Πρόσεχε καλά κι ύστερα με κοιτούσαν». Είναι περίεργο πολύ, δεν ξέρω πώς συμβαίνει. Να το κλωτσάς, να το χτυπάς κι αυτό να μην πεθαίνει. Να το κλωτσάς, να το χτυπάς κι αυτό να μην πεθαίνει. Ιστερόγραφο. Σου εσωκλείω ένα κριτικό μαχαίρι για δώρο. Μαχαίρι. Και ένα αχλάδι. Αχλάδι. Το πιο ωραίο δεν έχεις ξαναφάει στη ζωή σου. Να είσαι καλά. Να δίνεσαι καλά. Δημήτρης. 22 Ιουλίου 1990. Αγαπητέ Δημήτρη, τα νέα σου με χαροποίησαν ιδιαίτερα. Αυτή τη στιγμή που σου γράφω, φοράω ένα μαύρο τζιν παντελόνι. Χτες έπεσα από τις σκάλες και χτύπησα το αριστερό μου γόνατο, αλλά δεν με πονάει καθόλου. Μάλλον ήμουν αρκετά τυχερός. Το άλλο που έχω να σου γράψω είναι ότι τα μαλλιά μου από τον ήλιο ξάνθηναν απότομα. Άμα με έβλεπες, θα έμεινες άφωνος. 4 μέρες πριν έλαβα ένα γράμμα από την Άννα, η οποία μου ζήτησε να διακόψουμε την ερωτική μας σχέση. Το γράμμα πάνω κάτω έλεγε:
Αγαπητέ Γιώργο, εύχομαι να είσαι καλά και να μην έχεις χτυπήσει πέφτοντας από τις σκάλες ή από κάπου αλλού. Ο λόγος που σου γράφω είναι γιατί το τελευταίο διάστημα έχω κάποιες δεύτερες σκέψεις για το πόσο με αγαπάς. Το να συναντιόμαστε κάθε τόσο στο σπίτι μου και να φιλιόμαστε ή να με γαμάς είναι κάτι που έχει αρχίσει να με κουράζει. Ξέρω ότι δεν πρόκειται να χωρίσεις με τη γυναίκα σου και δεν είναι αυτό που με πειράζει, αλλά το ότι δεν με αγαπάς. Θέλω επίσης να σου εξομολογηθώ ότι γνώρισα ένα φίλο της αδελφής μου και τον τελευταίο καιρό βγαίνουμε. Αυτός, ναι, μου δείχνει ότι πραγματικά με αγαπάει και τόσο με τα λόγια όσο και με τις πράξεις του μου αποδεικνύει συνεχώς ότι του εννοεί. Μου αγόρασε ένα πολύ ωραίο περιδέρεο για τα γενέθλιά μου χωρίς καν να ξέρει τη συγκεκριμένη ημερομηνία των γενέθλιων μου. Πράγμα που σημαίνει ότι πήρε την πρωτοβουλία μόνος του και ρώτησε την αδελφή μου. Θα ήθελα να διακόψουμε την ερωτική μας σχέση και προσπάθησε να με ξεχάσεις και το ίδιο θα κάνω κι εγώ, όσο δύσκολο και μου είναι. Ξέρω ότι είναι κρίμα εν ώψη του ταξιδιού μας στη Νέα Υόρκη που σχεδιάζαμε τόσο καιρό, αλλά καλύτερα τώρα. Νωρίτερα, όσο το δυνατόν νωρίτερα. Αυτός, ναι. Όποτε θέλεις, μπορείς να περάσεις να πάρεις το χρυσό ρολόι που άφησες την τελευταία φορά στο κομμωδίνο μου, επειδή σου ζήτησα να το βγάλεις γιατί το μπρεσελέ του μου γρατζούνε για τα μάγουλα, καθώς με χάιδευες. Αυτός, να είσαι πάντα καλά. Άμα Παπαδημητρίου. Στην αρχή δεν το πίστευα. Αλλά όσο περνούσαν οι μέρες, άρχισα να κλαίω και να στεναχωριέμαι. Εύχομαι να είσαι καλά. Και η αλήθεια είναι ότι δεν έπεσα τυχαία από τις σκάλες, αλλά προσπάθησα να το καθαρίσω. Δεν σκέφτηκα ούτε την γυναίκα μου, ούτε τα παιδιά μου. Και ήθελα να δώσω ένα τέλος στη ζωή μου. Όμως μετά το ξανασκέφτηκα. Και είπα ότι δεν αξίζει να στεναχωριέμαι και ότι μπορώ να βρω τη δύναμη να συνεχίσω τη ζωή μου. Θα ήθελα να διακόψουμε την και αν ποτέ αλλάξει γνώμη και επιστρέψει σε μένα και μου ζητήσει συγγνώμη, θα το καταλάβω απόλυτα. Γιατί πολλές φορές οι άνθρωποι κάνουν λάθη και χρειάζεται χρόνος για να το συνειδητοποιήσουν. Αλλά δεν πειράζει. Σκοπός είναι κάποια στιγμή να το καταλάβουν και να ζητήσουν συγγνώμη. Το ξέρω ότι είναι κρίμα εν ώψη του ταξιδιού μας. Μου λείπουν πολύ οι στιγμές που φιλιόμασταν και με χάιδευε στον αυχένα και στον ώμο. Το να συναντιόμαστε κάθε βράδυ στο σπίτι μου και να φιλιόμαστε. Το ότι δεν την αγαπάω, όπως καταλαβαίνεις, είναι ένα φρικτό ψέμα. Και βέβαια η αφορμή είναι ότι γνώρισε αυτόν. Γνώρισα ένα φίλο της αδελφής μου. Τον τελευταίο καιρό βγαίνουμε. Άμα τους βρω στον δρόμο ή σε κανένα εστιατόριο, θα κάνω ότι δεν την ξέρω. Γιατί αυτό είναι πολύ πιο σκληρό από ότι να τη χτυπήσω, να τη φτύσω επιδεικτικά στο πρόσωπο ή μέσα στο πιάτο της. Όποτε θέλεις, μπορείς να περάσεις να πάρεις. Έδωσα το κουφάν που μου είχε κάνει δώρο στον πατέρα μου και πέταξα απευθείας στο μπρελόκ με τα κλειδιά του σπιτιού της. Μου αγόρασε ένα πολύ ωραίο περιδέρεο. Είναι αχάριστη και ξέρω ότι μου το έχεις πει επανειλημμένα. Τώρα το βλέπω και εγώ πόσο δίκιο είχες. Αυτός, ναι, μου δείχνει ότι πραγματικά με αγαπάει. Αυτόν, τον φίλο της αδερφής της, τον ξέρω. Αυτός, ναι. Τον είχα γνωρίσει ένα βράδυ που η αδερφή της έκανε μια φιλική συγκέντρωση. Ναι. Αλλά δεν θυμάμαι ακριβώς πόσο ψηλός είναι. Θυμάμαι μόνο ότι είχε ένα πολύ ωραίο πρόσωπο για την ηλικία του και χοντρά δάχτυλα. Εκείνο το βράδυ έτρωγε τα νύχια του. Και το μόνο που είχαμε πει ήταν δύο λόγια για το αν κάνει καλό ή όχι στα μαλλιά του καθημερινός. Και του είχα προτείνει ένα υλικό κονίκι. Του βάζεις τα νύχια σου και σε βοηθάνε με τα φρός. Θα κάνει συμπαθητικός. Με ευχαρίστησε έτσι πολύ. Και μάλιστα αργότερα, μπορούσα να το δει το κομμάτι του, δεν το ήθελε. Για μένα, για να Παπαδημητρίου δεν ήμουν αυτό. Ήταν μόνο μπροστά. Αλλά δεν υπάρχει. Μπορεί να ζει αν θέλει νίκης. Με εκτίμηση, Γιώργος. Ιστερόγραφο. Σκέφτηκα ότι θα ήταν μια πρώτη τάξης ιδέα να αλλάξεις κάποια καλύματα στο σπίτι και να τα κάνεις κόκκινα ή μαύρα. Το αίμα έτσι δεν θα φαίνεται και δεν θα χρειάζεται να πλένεται και να πλένεται όλη την ώρα. «11 Νοεμβρίου 1990. Αγαπημένο μου Γιώργο,
Η ιδέα σου μου φάνηκε καταπληκτική και την είπα στη γυναίκα μου, η οποία συμφώνησε αμέσως. Μπράβο. Αγοράσαμε κόκκινα πιάτα, κόκκινες χαρτοπετσέτες, σεντόνια, μαξιλαροθήκες, πιζάμες, παντόφλες, κουρτίνες, πετσέτες, χαλιά, όλα κόκκινα. Επίσης βάψαμε το γάπεδο της ντουζιέρας, κόκκινο, σκούρο, σχεδόν μαύρο. Ξοδέψαμε αρκετά χρήματα για να τα αντικαταστήσουμε όλα αυτά. Και επίσης πρέπει να σου πω ότι τα παλιά αντικείμενα τα μεταφέραμε όλα κάτω στην αποθήκη, μαζί με τη βοήθεια των παιδιών. Την επόμενη μέρα τα πράγματα ήταν όλα πολύ καλύτερα. Γιατί από μακριά δεν φαίνονταν οι λεκέδες του αίματος. Και μόνο αν πλησίαζε κανείς πολύ κοντά καταλάβαινε ότι κάτι δεν πάει καλά. Γιατί στο χρώμα του λεκέ ήταν λίγο διαφορετική απόχρωση κόκκινο από το εκάστοτε ύφασμα ή αντικείμενο. Ήταν η στιγμή ιδιαιτέρως κατάλληλη. Γιατί εκείνες τις ημέρες είχε κόψει και η γυναίκα μου το χέρι της με το μαχαίρι του ψωμιού. Και έτσι τη βόλευε και εκείνη πολύ όλο αυτό. Αισθανόμουν πια ελεύθερος να ξαπλώνω, να τρώω ή να λούζομαι χωρίς να νιώθω άσχημα. Και για στιγμές ξέχναγα τελείως την πληγή. Καλούσαμε φίλους, κάναμε δείπνα και καλούσαμε φίλους, τους οποίους βέβαια λέγαμε να φορέσουν μαύρα παντελόνια και φορέματα και πουκάμισα ή κόκκινα. Και τρώγαμε και συζητούσαμε ή χορεύαμε και δεν τρεπόμουν πια. Να φανταστείς, μερικές φορές καθόσουν πάνω σε ένα μαξιλάρι. Και το γεγονός ότι ήταν γεμάτο αίματα το καταλάβαινες μόνο από την υγρασία. Στο σπίτι κυκλοφορούσα πια χωρίς γάζες. Και μόνο για τα παιδιά ανησυχούσαμε, τα οποία μερικές φορές πέφτανε στο πάτωμα ή στη βεράντα, όταν ήταν με γυμνά πόδια. Λίγες μέρες όμως μετά, όταν η πληγή της γυναίκας μου στο χέρι της είχε πια κλείσει για τα καλά, μου είπε λίγο πριν κοιμηθούμε. Δεν νομίζω ότι μπορεί να συνεχιστεί άλλο αυτή η ιστορία. Δεν μπορούμε να χρησιμοποιούμε μόνο ένα χρώμα στο σπίτι. Χρειάζομαι μια καινούργια καφετιέρα. Και τα διαθέσιμα χρώματα είναι μόνο μπλε, πράσινο και γκρι. Ρώτησα τον υπάλληλο εάν βγαίνει σε κόκκινο χρώμα ή σε μαύρο και μου είπε κατηγορηματικά όχι. Όχι. Θα έχει πρόβλημα να φέρουμε ξανά τα παλιά μας αντικείμενα από την αποθήκη. Θα μας βοηθήσουν και τα παιδιά και σε λίγη ώρα θα τα έχουμε αντικαταστήσει ξανά όλα. Έτσι και έγινε. Την επόμενη μέρα, όντως τα παιδιά μας βοήθησαν πολύ και κουβάλισαν. Και είπαν τη γνώμη τους στην επανατοποθέτηση των παλιών επίπλων. Και όντως τελειώσαμε μέσα σε λίγες ώρες. Χθες το βράδυ καθίσαμε όλοι μαζί στη βεράντα. Και όταν σε μία απότομη κίνησή μου η γάζα μου έφυγε και ένας πίδακας αίματος πετάχτηκε πάνω στα λουλούδια, στα τραπέζια, στις καρέκλες και στα πρόσωπα της γυναίκας και των παιδιών μου, εμείς κοιταχτήκαμε για λίγο μεταξύ μας και βάλαμε τα γέλια χωρίς να εκνευριστούμε καθόλου. Μόνο γελάγαμε για πάρα πολλή ώρα μέχρι που να πάμε για ύπνο. Ιστερόγραφα. Θα ήθελα σε παρακαλώ πολύ να μου πεις πώς πήγε εκείνη η ανάπλαση του κήπου που ετοίμαζες. Όποτε βρεις λίγο χρόνο, σε παρακαλώ πολύ, πες μου γι' αυτό. Με εκτίμηση, Δημήτρη. Ανάπλαση. 2 Μαΐου 1991. Αγαπητέ μου Δημήτρη, η ανάπλαση του κήπου τελείωσε. Ξεριζώθηκαν επιτέλους όλα εκείνα τα είδη των λουλουδιών που προκαλούσαν απέχθεια σε μένα και στους φίλους μου. Ας ελπίσουμε να μην φυτρώσουν ξανά αυτά τα απέσια τριαντάφυλλα, αυτά τα απέσια γαρίφαλα και αυτά τα απέσια ζουμπούλια. Περνάω πολύ ωραία στο σπίτι και λυπήθηκα όταν μου είπαν ότι έφτασε κιόλας ο καιρός για να πάμε διακοπές στο εξοχικό. Πάντως η θάλασσα δεν είχε καθόλου κύματα και ο ήλιος λαμπύριζε το μεσημέρι που έκανα μπάνιο πάρα πολύ, ακόμα και στα σημεία που τα χέρια μου και τα πόδια μου διατάρασαν την ομαλότητα της επιφάνειας στο ωραιότατο νερού. Στο δρόμο, δίπλα στην παραλία, περνούσε κάθε πρωί στις 11 ένα αυτοκίνητο που είχε μέσα ψωμιά και τυρόπιτες. Κάποιοι έπαιρναν ψωμί και εγώ έπαιρνα τυρόπιτα και την έτρωγα μέσα στη θάλασσα με προσοχή, ώστε να μην πέφτει πολύ σφολιάτα στο νερό, γιατί αυτό μαηδίαζε. Στη θάλασσα ο ένας ανέβαινε στην πλάτη του άλλου και μετά αυτός που ήταν κάτω από το νερό μετρούσε στο 3 και μετά τίναζε με δύναμη το σώμα του προς τα πάνω και αυτός που πατούσε στην πλάτη του τιναζόταν στον αέρα και έπεφτε στο νερό. Αγαπητέ μου, η ανάπλαση του κήπου τελείωσε επιτέλους και εμείς παραθερήσαμε στο εξοχικό μας σπίτι. Ευτυχώς που η θάλασσα δεν είχε καθόλου κύματα και μπορούσαμε και κάναμε όλες αυτές τις φιγούρες, εγώ και οι φίλοι μου, το μεσημέρι. Οι βουτιές όλες γίνονταν έτσι όπως έπρεπε να γίνουν. Ούτε πιο βαθιά, ούτε πιο ρηχά, ούτε πολύ απλές, ούτε όμως και χωρίς λόγο περίτεχνες,
που εντυπωσίαζαν κάποιους ανίδεους και μαλακισμένους, λόμενους. Μερικές φορές κάποιοι χτύπησαν σε κάτι βράχια και σε κάτι τσιμέντα. Αλλά εντάξει, μετά από λίγο ήταν εντάξει. Το πρωί το μπάνιο μου άρεσε, το απόγευμα ήταν βλακεία. Στις 8 περίπου έκανα ντους. Και έβαζα μια μάνικη μπλούζα και πήγαινα για μπάσκετ ή για βόλτα. Το βράδυ πήγαινα και χόρευα ως αργά μαζί με άλλους. Στην αρχή της παραλίας υπήρχαν κάτι μικρές γαρίδες διάφανες και κάτι μικρά ψάρια που τα έφεραν οι γυναίκες με τις χούφτες. Θα έδινα τα πάντα να ήταν τα μαλλιά μου μακριά και ξανθά, το έχω ξαναπεί. Άλλωστε, δεν θα σου γράψω ούτε για τις ώρες που ξυπνάγαμε, αλλά ούτε και για το τι τρώγαμε το πρωί, γιατί δεν έχει κανένα ενδιαφέρον και δεν θα ήθελα να γίνω βαρετός. Είμαι σίγουρος ότι σίγουρα έχεις 1002 πράγματα πιο ενδιαφέροντα να κάνεις από το να διαβάζεις ανοησίες γύρω από τα πρωινά μας και τον ύπνο μας και τέτοια. Αλλά αυτό που έχει ενδιαφέρον και θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σου είναι ότι φέτος το καλοκαίρι τρέχω πάρα πολύ γρήγορα. Το κάνω κάθε βράδυ όταν γυρίζω σπίτι και γιατί βιάζομαι, αλλά και γιατί μου αρέσει να τρέχω τόσο γρήγορα. Τους λέω ότι θα γυρίσω σπίτι στις 3, ας πούμε. Και επειδή θέλω να είμαι συνεπής, δεν θέλω να αργήσω και να φτάσω σπίτι στις 3 και 20, ας πούμε. Όπου και αν χαρώνομαι το βράδυ, μέσα από γύρω στις 2 και 45 και έτρεχα για να είμαι σπίτι στις 3 και πάντα ήμουν νωρίτερα. Ήταν συνήθως στις 2 και 54 ή στις 2 και 55. Α, μια φορά έτρεξα τόσο γρήγορα που έφτασα στις 2 και 46. Το ξέρω ότι ακούγεται περίεργο, δεν λέω υπερβολές. Ίσως εκείνη τη μέρα να φύγα νωρίτερα από τις 2 και 45. Δεν ξέρω τι να πω και σε μένα. Φαίνεται πάρα πολύ περίεργο. Με αγάπη, ο φίλος σου Γιώργος. Αγαπημένο μου Γιώργο, μπράβο! Για τις καταπληκτικές επιδόσεις σου στο τρέξιμο. Και εύχομαι Γιώργο από την καρδιά μου στο μέλλον να πέσει και ακόμη καλύτερα. Εγώ έγραψα μία επίκληση. Μία επίκληση την οποία λέω κάθε πρωί και η οποία πηγαίνει κάπως έτσι. Σταματήστε. Σας παρακαλώ αίματα, μην τρέχετε από την πληγή. Τρέξατε αρκετά, κυλήσατε αρκετά όλα αυτά τα χρόνια. Χυθήκατε αρκετά πάνω στο χέρι μου και στην κοιλιά μου. Σας διατάζω με δυνατή φωνή, αίματα του σώματός μου, σταματήστε. Μηχανισμοί πήξης, ενεργοποιηθείτε άμεσα και επιτέλους κάντε το αίμα μου στέρεο. Αλλά αφήστε τα δάκρυα μου υγρά, τα σάλια μου υγρά, το σπέρμα μου υγρό και μόνο το αίμα στερεοποιήστε. Μόνο το αίμα κάντε το κόκκινη πέτρα. Σε παρακαλώ καρδιά μου, μη στέλνεις άλλο τέτοιο αίμα στις φλέβες μου. Σας παρακαλώ αρτηρίες, αντισταθείτε σε αυτό το πράγμα που μοιάζει με αίμα, αλλά δεν είναι και σας κοροϊδεύει τόσα χρόνια. Και όταν φτάνει στην πληγή, αντί να σταματήσει, εκεί βγαίνει και τρέχει μανιασμένο. Σε παρακαλώ
παρακαλώ σηκώτη μου, εσύ που σχηματίζεις τους παράγοντες της πήξης, λυπήσου με και βοήθησέ με και γίνε όργανο άξιο να υπάρχει στο σώμα μου. Σας παρακαλώ ερυθρά αιμοσφαίρια, λευκά αιμοσφαίρια, σε παρακαλώ αιματοκρήτη, αιμοπετάλια, αιμοσφαιρίνη. Μην κυλάτε πάνω στα πλαστικά, στα σίδερα και στα υφάσματα δίπλα μου. Στο σώμα μου ανήκετε και όχι στα πλαστικά και στα υφάσματα ή στα ξύλινα δάπεδα δίπλα μου. Σας παρακαλώ, αίματα του σώματός μου, σταματήστε. Σταματήστε. Για να δούμε τι θα γίνει. Μακάρι να πάνε όλα καλά. Σε φιλώ. Δημήτρης. 29 Οκτωβρίου 1991. Αγαπητέ μου Δημήτρη, πριν περίπου 2 μέρες ξύπνησα νωρίς το πρωί και πήγα για μια βουτιά στη δημοτική πισίνα που βρίσκεται μόλις λίγα λεπτά από το σπίτι μου. Ήτανε Πέμπτη και έτσι δεν είχε τόσο κόσμο όσο έχει συνήθως την Τετάρτη ή την Παρασκευή. 2 γυναίκες κολυμπούσαν στην αριστερή άκρη. Ένας μεσήλικας έκανε κάποιες ασκήσεις με τα πόδια του και 2 νεαροί βουτούσαν από το μικρό βατήρα στην δεξιά άκρη της πισίνας. Εγώ έβγαλα τον μπουρνούζι μου και κάθισα σε μια ξαπλώστρα για να βάλω το σκουφάκι της κολύμβησης. Τότε παρατήρησα ότι μια γυναίκα έλειπε και κολυμπούσε πια η άλλη γυναίκα μόνη της. Πριν κοιτάξω γύρω για να δω αν είχε βγει από την πισίνα εκείνη που έλειπε, η άλλη γυναίκα έκανε μια βουτιά και δεν ξαναβγήκε στην επιφάνεια. Γύρισα το κεφάλι μου στα παιδιά πάνω στο βατήρα που ήταν έτοιμα να βουτήξουν. Μη βουτήξετε, τους φώναξα, γιατί θα βουλιάξετε μέσα στο νερό. Κάτι περίεργο συμβαίνει σήμερα εδώ. Αλλά δεν τα πρόλαβα. Είχαν ήδη αρχίσει να τρέχουν και ήταν ήδη στον αέρα. Όταν μ' άκουσαν από τον δρόμο του, ο ένας έπεσε με την πλάτη στο νερό και πρέπει να πόνεσε πολύ. Αν έβγαινε ξανά στην επιφάνεια, η πλάτη του θα ήταν σίγουρα κατακόκκινη και γεμάτη εξανθήματα. Ούτε ο μεσήλικας υπήρχε πια. Βούτυξε το κεφάλι του για να βρέξει τα μαλλιά του και πήγε κατευθείαν στον πάτο. Κατάλαβα λοιπόν ότι το πρόβλημα δημιουργείται όταν κάποιος βάζει το κεφάλι του μέσα στο νερό και κάνει βουτιά. Οπότε αποφάσισα να μπω και να κολυμπήσω με προσοχή χωρίς να κάνω καμία βουτιά. Όταν έφτασα στη σκάλα, τότε παρατήρησα ότι στον πάτο της πισίνας υπήρχαν σώματα διαφόρων ανθρώπων, όχι νεκρών δηλαδή, ενώ κουνούσαν τα χέρια τους και τα πόδια τους, απλά δεν μπορούσαν να φτάσουν στην επιφάνεια. Κολύμπησα αρκετά, περίπου 600 μέτρα. Η πισίνα είχε 50 μέτρα μήκος. Στις άκρες δεν γύριζα όπως γυρίζουν οι επαγγελματίες κολυμβητές με αυτή την κολοτούμπα που κάνουν, γιατί τότε όλα θα τελείωναν και θα βρισκόμουν και εγώ στον πάτο της πισίνας. Γύρναγα με το κεφάλι μου έξω, προσπαθούσα να μην κοιτάζω κάτω, γιατί όλοι αυτοί με αποσυντόνισαν. Μετά βγήκα, σκουπίστηκα και είδα δίπλα στις ξαπλώστρες των 2 παιδιών ότι είχαν μείνει ένα ζευγάρι γυαλιά κολύμβησης και μια μπάλα πλαστική. Σκέφτηκα τι μπορεί να τα θέλουν, οπότε τα πέταξα μέσα στο νερό, τα γυαλιά. Βούλιαξαν, το αγόρι τα έπιασε, τα φόρεσε και με το χέρι του μου έκανε μια κίνηση ότι τώρα βλέπει καλύτερα και με ευχαρίστησε. Η μπάλα φυσικά επέπλεε στην επιφάνεια και δεν πήγε κάτω, ποτέ. Μετά πήγα στο γραφείο και το μεσημέρι κάναμε μια μικρή γιορτή γιατί η γυναίκα του διευθυντή γέννησε ένα υγιέστατο κοριτσάκι. Είχαν βάλει στη μεγάλη αίθουσα των παρουσιάσεων σάντουιτς μικρά με τόνο και με σολομό και μικρά λουκάνικα, ήταν όλα πεντανόστιμα. Χορέψαμε, δεν φαντάζεσαι πόσο. Και τραγουδήσαμε τραγούδια που είχα καιρό να τραγουδήσω, αφού να φανταστείς από μερικά, δεν θυμήθηκα καν τους στίχους. Στην αρχή δεν ανησύχησα, αλλά μετά από λίγο κατάλαβα ότι πια. Είχα ξεχάσει τους στίχους όλων των τραγουδιών. Ήταν πολύ περίεργο. Πολύ. Ήξερα δηλαδή τα τραγούδια, ήξερα τις μελωδίες, τους τραγουδιστές που τα λένε, αλλά δεν θυμόμουν ούτε μισό στίχο και έκανα συνεχώς λάθη. Το σώμα μου κυρίευσε μια φρικτή αγωνία. Και ήταν θέμα χρόνου κάποιος συνάδελφος να καταλάβει τι συμβαίνει. Και έτσι έφυγα και πήγα τρέχοντας στην τουαλέτα. Δεν ήξερα τι έπρεπε να κάνω. Δεν μπορούσα να σταθώ πουθενά. Σκέφτηκα να φύγω καλύτερα και να βρω μια δικαιολογία να πω. Δεν γινόταν άλλο να βρίσκομαι ανάμεσα σε όλους αυτούς που αγκάλιαζε ο ένας τον άλλον και τραγούδαγε ο ένας μπροστά στη μύτη του άλλου. Θα ήταν εξευτελιστικό. Και έτσι αποφάσισα ότι η μόνη λύση ήταν να φύγω. Όταν έφτασα στο σπίτι και δοκίμασα να πω πάλι ένα τραγούδι που μου αρέσει και πάλι δεν τα κατάφερα. Άρα
Από εδώ και μπρος πρέπει να το πάρω απόφαση ότι δεν πρέπει να πηγαίνω σε συναυλίες. Ή αν πηγαίνω να μην κάθομαι πολύ μπροστά. Δεν φαντάζεσαι πόσο σκληρό είναι να μην θυμάσαι κανένα στίχο από κανένα τραγούδι, Δημήτρη. Να νιώθεις ότι ξέρεις αυτό που ακούς, αλλά δεν ξέρεις πώς να το πεις. Ενώ όλοι γύρω σου ξέρουν. Γι' αυτό έγραψα αυτή την επίκληση. Ξέρω, είναι περίεργο να προσπαθεί κανείς να γράψει στίχους με σκοπό να τον βοηθήσει κάποιος να θυμηθεί άλλους στίχους, αλλά δεν είναι άλλη επιλογή, μόνον αυτή. Να συνδεθούν επιτέλους μεταξύ τους και να μην κρύβει μία την άλλη στις εκάστοτε κουτάρες, στα πιάνα και στο μπάσο καθεμιάς μουσικούλας. Παρακαλώ πολύ να θυμάμαι τους στίχους των τραγουδιών που μου αρέσουν. Παρακαλώ, σεμνά, παρακαλώ. Παρακαλώ. Παρακαλώ πολύ, στίχοι, ελάτε κοντά στη γλώσσα μου και καθίστε πάνω στη γλώσσα μου. Όλοι. Σας ευχαριστώ. Πάνω κάτω αυτό έγραψα. Σε φιλώ, Γιώργος. 24 Δεκεμβρίου 1900... 24 Δεκεμβρίου 1991. Αγαπητέ Γιώργο, προσπάθησα να βγάλω μια φωτογραφία την πληγή του Δημήτρη να σου τη δείξω, αλλά δεν τα κατάφερα. Οπότε θα σου την περιγράψω. Δημήτρη! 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 Η τομή, το σημείο που έχει κοπεί, είναι περίπου 3 εκατοστά. Και λέω περίπου γιατί δεν γίνεται να κουμπίσω το χάρακα πάνω. Το δέρμα γύρω από εκείνο το σημείο... Παρακαλώ. Το δέρμα γύρω από εκείνο το σημείο είναι πιο λίο και δεν βγαίνουν πια οι τρίχες. Τριγύρω υπάρχουν διάφορα μαύρα σημάδια, τα οποία είναι η αίμα, το οποίο έχει ξεραθεί, ή χνούδια από τις μπλούζες. Στο κέντρο της τομής... Παρακαλώ. Στο κέντρο της τομής το χρώμα είναι έντονο κόκκινο και όσο απομακρύνεσαι προς τα έξω γίνεται όλο και πιο σκούρο. Πολλές φορές που είναι ξαπλωμένος την ακούει σχεδόν, ακούει τις φλέβες και τις αρτηρίες που στέλνουν το αίμα και τα τυχώματα του δέρματος που προσπαθούν να το συγκρατήσουν, αλλά αυτή η γαμημένη μικρή τρύπα κάνει τη δουλειά του δέρματος πολύ δύσκολη. Χωρίς τη γάζα και εάν κάποιος είναι μακριά, ίσως να μην παρατηρήσει καν την πληγή. Όμως είναι απόλυτα ορατή όταν συνομιλεί με κάποιον. Φαντάσου ότι όταν την ακουμπάς με το δάχτυλο. Παρακαλώ. Είναι σαν να πιάνεις το βολβό ενός ματιού που εκείνη τη στιγμή κλαίει ή
και την κουμπότρυπα μιας βρεγμένης ζακέτας ή και... Δημήτρη μου, Ή σαν να μοιάζει και με το εδίο μιας γυναίκας που έχει περίοδο ή ακόμα και με τη φλούδα ενός μανταρινιού που έχει σκιστεί. Όταν το αίμα βγει από κάποιο σημείο της γάζας που δεν είναι καλά κολλημένο, αυτό είναι το χειρότερο, Γιώργο. Γιατί τότε αρχίζει να κυλάει στην πλάτη του και στην κοιλιά του και αυτό είναι πολύ ανατριχτικό. Επίσης, όταν κάνει ζέστη και περπατάει κάνοντας διάφορες δουλειές ή πηγαίνοντας σε κάποιο ραντεβού, του είναι πάρα πολύ δύσκολο να ξεχωρίσει τον υδρότα από το αίμα στο σώμα του. Δεν ξέρει αν αυτό που κυλάει στην πλάτη του είναι διαφανές ή κόκκινο και αναγκάζεται να βρει ένα καθρέφτη για να το εξακριβώσει. Καλά Χριστούγεννα, Μαρία. Καμμένη. 8 Ιανουαρίου 1992. Αγαπημένε μου Δημήτρη, να ήξερες πόσο πολύ σε θεωρώ δικό μου άνθρωπο και πόσο πολύ σε σκέφτομαι, όχι σαν φίλο μου, αλλά σαν αδερφό μου. Αγαπητέ Γιώργο. Πολλές ευχές για τα γενέθλιά σου, εύχομαι να είσαι καλά και υγιής. Αγαπητέ Γιώργο, έχω μετανιώσει πολύ που χωρίσαμε. Και δεν σου κρύβω ότι μου λείπεις πολύ και ότι σε σκέφτομαι πάρα πολύ συχνά. Ο φίλος μου για τον οποίο σου μίλησα στο προηγούμενο γράμμα είναι ένας καλός άνθρωπος και υποστηρικτικός, αλλά σε καμία περίπτωση δεν έχουμε τη σχέση που είχαμε μαζί. Η δική μας σχέση, θυμάσαι, ήταν πολύ καλή. Σε καταλάβανα απόλυτα, αλλά και εσύ το ίδιο. Μας άρεσαν πάνω κάτω τα ίδια πράγματα και οι διαφωνίες μας ήταν ασήμαντες. Όσον αφορά στο αν θα χωρίσεις με τη γυναίκα σου ή όχι, το σκέφτηκα καλά και δεν είναι κάτι που δεν αφορά. Τώρα καταλαβαίνω ότι ήμουν υπερβολική και ότι μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις με αυτό το θέμα. Εγώ το μόνο που ζητάω είναι να βρισκόμαστε κάπου. Όποτε μπορείς εσύ. Αν το θέλεις κι εσύ, θα με κάνεις πολύ χαρούμενη. Συγγνώμη αν σε στεναχώρησα όταν σου ζήτησα να χωρίσουμε και σου υπόσχομαι ότι δεν θα το ξανακάνω. Είσαι ό,τι καλύτερο μου έχει συμβεί στη ζωή μου και δεν ξέρω τι με έπιασε και σου έγραψα όλα αυτά τα φρικτά πράγματα. Τώρα ξέρω ότι είσαι σπάνιος άνθρωπος. Σε εκτιμώ πολύ. Αν θέλεις να ξαναβρεθούμε, πες μου. Όπου θέλεις μπορώ να έρθω. Ή και στο σπίτι μου, άμα σε βολεύει. Αυτός. Σε αγαπάω πολύ. Δεν φαντάζεσαι πόσο πολύ. Με πάρα πολύ αγάπη. Η Άννα. Ιανουαρίου 1992. Αγαπημένα μας Δημήτρη. Απαράδεκτος. Τόσο. Είμαι πάρα πολύ εκνευρισμένος μαζί σου, καθώς έμαθα ότι υπάρχουν διάφορα πράγματα τα οποία μου έχεις κρύψει. Το πώς τα έμαθα και από ποιον δεν έχει σημασία και δεν θα ήθελα να το αποκαλύψω. Το γεγονός ότι το 86 στη Βουλιαγμένη, στο σπίτι τους, εγώ δεν ήθελα να έρθω, ήταν κάτι πολύ προσωπικό και αφορούσε μόνο εμένα και αυτούς. Δεν υπήρχε κανένας λόγος να πας και να πεις στην Άννα όλα αυτά τα πράγματα και μετά να την υποστηρίζεις με ψέματα που μπορούσα κάλλιστα να το μάθω και εγώ και η μητέρα μου. Στο σκάφος, επίσης, δεν υπήρχαν καθίσματα λευκά. Και το θυμάσαι πολύ καλά, αφού το είχαμε συζητήσει πολλές φορές. Τώρα, αν εγώ
είχα την παραμικρή αμφιβολία. Τόσο για τα κτίρια, όσο και για τα χρήματα, αυτό θα το ήξερες. Και δεν έρχομαι να μου λένε μετά από τόσο καιρό διάφορα για το πώς το χειρίστηκα και για το πώς υπήρχαν σημεία στο μπροστινό χώρο που μπορούσε να γίνει το πάρτι και το μεγάλο τραπέζι που θέλατε. Το σωστό θα ήταν να μου πεις αυτής αμέσως όλα τα νούμερα. Και όχι να μου λες, δεν ξέρω και θα δούμε. Τι σημαίνει θα δούμε. Σε είχα ρωτήσει 150 φορές για το συγκεκριμένο θέμα και μια συγκεκριμένη απάντηση δεν είχα πάρει ποτέ. Τη μια φορά μου είχες πει 50% και την άλλη 60%. Δεν γίνεται, Δημήτρη, να το ξέρεις, να υπόσχεσαι κάτι που δεν γίνεται. Και σου το είχε πει αυτό και ο υπαλληλός, αλλά και όλοι τους. Είσαι απαράδεκτος. Και πραγματικά λυπάμαι από όλο αυτό το διάστημα, εγώ νόμιζα ότι νόμιζε και ο περισσότερος κόσμος. Κάποιοι το ξέρουν. Δεν θα πήγαιναν ποτέ στη συγκεκριμένη παραλία. Όμως κάποιοι άλλοι, Δημήτρη, θα πήγαιναν και σε αυτό δεν σηκώνει κουβέντα. Δεν έχει σημασία η άμμος αν ήταν ψήλικα, δεν πήρε στα παπούτσια και στα ρούχα. Άμα φυσούσε, κάποιοι να πήγαιναν σε αυτή την παραλία, έτσι κι αλλιώς. Και αν παρακολουθήσεις ένας φρικτός, συχαμένος ψεύτης. Απαράδεκτος! Απαράδεκτος! Γιώργος. Correcto. Μαρτίου 1992. Αγαπημένο μου Γιώργο, μου λείπει η παρέα σου πάρα πολύ. Με εκτίμησε. Δημήτρη. «16 Μαρτίου 1992. Αγαπητέ μου Δημήτρη, και εμένα. Γιώργος. «18 Νοεμβρίου 1992. Αγαπητέ Δημήτρη, χθες βράδυ δεν κοιμήθηκα καλά. Είδα ένα πολύ παράξενο όνειρο. Είδα ότι βρισκόμουν σε ένα διαμέρισμα που ανήκε σε κάποιον οδοντοτεχνίτη. Μια ψηλή κοπέλα σκότωσε μια νεαρή τραγουδίστρια στο χώρο του σπιτιού. Στον ίδιο χώρο υπήρχαν κι άλλες δυο γυναίκες, οι οποίες απλά παρακολουθούσαν χωρίς να κάνουν απολύτως τίποτα. Εγώ καθόμουν στο σαλόνι του σπιτιού. Πρώτα την βάλανε να παίξει ένα τραγούδι που η ίδια είχε γράψει και πριν ακόμα τελειώσει, άρχισαν να γελάνε ειρωνικά και να την κοροϊδεύουνε και να της ρίχνουν σφαλιάρες στο καφέ.
Πιστεύω ότι θα ακούσει ένα πολύ ωραίο τραγούδι. Και της είπε, αυτό είναι ωραίο τραγούδι. Αυτό είναι αξιοπρεπής παραγωγή. Αυτό είναι ωραίο τραγούδι, αυτό είναι αξιοπρεπής παραγωγή, συγκινητική στίχη. Καταλαβαίνεις τη διαφορά ανάμεσα στα τραγούδια σου και σε αυτό. Δεν ακούω τι λες, καταλαβαίνεις τη διαφορά. Πιο δυνατά. Καταλαβαίνεις. Μετά, ψηλή κοπέλα με μια πολύ γρήγορη κίνηση της έπεισε ένα τεράστιο μαχαίρι 2 φορές στο στομάχι. Το πιο σημαντικό απ' όλα είναι να θυμάται κανείς πως ο καλύτερος τρόπος για να σκοτώσει κανείς έναν άνθρωπο είναι να το κάνει τη στιγμή που δεν το περιμένει. Εάν υποθέσουμε πως κάποιος θέλει να σκοτώσει έναν άλλον άνθρωπο τη στιγμή που βγάζει έξω βόλτα το σκύλο του σε έναν πάρκο, θα πρέπει να τον πλησιάσει και να του πει «Καλησπέρα, ωραίος σκύλος, τι ράτσα είναι?» Γερμανικός πιμενικός, η φοξτεριέ, η μπουλντόγκ, θα απαντήσει ο άλλος. Είναι υπάκουος, θα πρέπει να τον ρωτήσει. Θα απαντήσει ο άλλος. Τότε αυτός που θέλει να τον μαχαιρώσει πρέπει να του πει «Δεν είναι πάρα πολύ βολικά αυτά τα καινούργια λουριά που έχουν βγει?» Εννοώ αυτά που το αφεντικό ορίζει πόσο μακρύ είναι το δωρή, δηλαδή πόσο μακριά μπορεί να πάει ο σκύλος. Ναι, θα απαντήσει ο άλλος, είναι πάρα πολύ βολικά και τότε αυτός τον μαχαιρώνει. Αυτό εννοώ. Τη στιγμή που δεν το περιμένει καθόλου, τον μαχαιρώνει. Δεν έχει το χρόνο να ανοιχθεί, δεν έχει σκεφτεί καν ότι υπάρχει λόγος για να ανοιχθεί. Οι υπόλοιπες συμφώνησαν και έφυγαν τρέχοντας από το διαμέρισμα για να μην έχουν φασαρίσει με την αστυνομία. Allez ma cocotte, ça suffit. On y va, des Η αστυνομία έφτασε αμέσως και βρήκε διάφορα πράγματα στο διαμέρισμα. Όπως ενισχυτές, βιντεοκάμερες και κάτι χαρτιά με σημειώσεις. Αλλά δεν κατάφερε ποτέ να ανακαλύψει τους φωνιάδες. Το πρόβλημα είναι ότι εσύ τώρα πρέπει να αποκαλύψεις το θάνατό μου στη μητέρα μου. Όταν η μητέρα μου μάθει για το τόσο τραγικό γεγονός θα κλαίσει τέτοια και θα σου πει ότι η κόρη της, αν το ήθελε, θα μπορούσε να έχει γίνει γιατρός. Αλλά η αγάπη της για τη μουσική ήταν τόσο μεγάλη που το μόνο πράγμα που συζητούσε ήταν η στίχη. Μητέρα σου αρέσει ο ένας στίχος, μητέρα σου αρέσει ο άλλος στίχος. Θα σου πει ότι τη ρωτούσα συνέχεια. Δεν είχαμε ποτέ διαφωνίες μεταξύ μας. Μόνο μια φορά με κλώτησε και μου τράβηξε τα μαλλιά. Μετά όμως μου ζήτησε συγγνώμη και όλα ήταν όπως πριν. Εξυπνήσεις με πολύ κακή διάθεση. Ξύπνησα με πολύ κακή διάθεση. Εύχομαι να είσαι καλά. Ο φίλος σου Γιώργος Σιμόπουλος. Να φάω λίγο. Να αλλάξω τη σπασμένη λάμπα στη βεράντα μας. Να κοιμηθώ τώρα. Να παραμείνω όρθιο. Αντί να κάθομαι να γράφω γράμματα. Αντί να κάθομαι να γράφω γράμματα τώρα. Αυτό ήταν. Το ένα σταμάτησε. Σταματήσαμε.
Ξεράθηκε το αίμα. Αυτό ήταν. Ένα τέλος. Γάζες. Τέλος. Αυτό ήταν. Τέλος. Γεια. 2 Ιανουαρίου 1993. Παντοτινά δικό σου. Αγαπημένο Γιώργο, σου γράφω γιατί έχω καταπληκτικά νέα. Αυτό ήταν. Σήμερα το πρωί ξύπνησα και το αίμα πάνω στην πληγή μου ήταν ξεραμένο. Ξεράθηκε το αίμα. Κούμπησα το δάχτυλο πάνω στο σημείο του τραύματος και εκεί πέρα πάνω ήταν τραχή. Πήρα λίγο υμνόπνευμα, το καθάρισα και αμέσως εμφανίστηκε μια πεντακάθαρη πουλή. Το αίμα σταμάτησε. Έτρεξα στο κρεβάτι, άρχισα να σηκώνω τα παπλώματα για να βρω πως υπάρχει κάτι πέρα από αίμα. Δεν βρήκα τίποτα, μόνο 2-3 μικρές σταγόνες που μπορεί να είναι και επειδή η γυναίκα μου αδιαθέτησε. Αυτό ήταν, Γιώργο. Έκλεισε. Το αίμα σταμάτησε. Σταματήσαμε. Τώρα το ξέρω, σου φαίνεται απίστευτο, αλλά καλά που κανείς δεν το πιστέψει. Για την αλήθεια. Πολλά φιλιά. Παντοτινά δικό σου. Παντοτινά δικό σου φίλος, Δημήτρης. 11 Ιανουαρίου 1993. Αγαπητέ μου Δημήτρη, δεν φαντάζεσαι πόσο χαίρομαι και για σένα. Δεν σου κρύβω ότι είχα αρχίσει να ανησυχώ ύστερα από όλα αυτά τα χρόνια, αλλά... Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος! Πού όλα πήγα τόσο καλά! Για σένα. Χαίρομαι για σένα. Χαίρομαι για σένα. Χαίρομαι. Χαίρομαι για σένα. Με εκτίμηση, Γιώργος! Για σένα, χαίρομαι. Χαίρομαι. Για σένα. Για σένα, χαίρομαι. Για σένα, χαίρομαι. Χαίρομαι. Για σένα, χαίρομαι. Χαίρομαι. Ιανουαρίου 1993. Αγαπητέ Δημήτρη, παίρνω το θάρρος και σου γράφω γιατί μας έχεις λείψει πολύ και σε μένα και στον Γιώργο και στα παιδιά και ανυπομονούμε να έρθει τη γυναίκα σου, την οποία αγαπώ πολύ στην Αθήνα, να σας δούμε και να σας φιλοξενήσουμε. Θα πάμε βόλτες με το αμάξι και θα κάνουμε μπάνιο. Φάγαμε τα σοκολατάκια που μας έστειλες. Ήταν όλες οι γεύσεις υπέροχες, να το ξέρεις. Εγώ είμαι πολύ καλά και έχω ξεκινήσει κάποια μαθήματα γυμναστικής τα οποία με βοηθάνε πολύ. Και να αναπνέω καλύτερα και να κοιμάμαι καλύτερα. Τα παιδιά έχουν μεγαλώσει και έχουν κάνει αρκετά πόδια και έτσι μπορούν να τρώνε σχεδόν τα πάντα πια. Όχι μόνο κρέμες και σούπες. Τις προάλλες που είχαμε ανέβει στο λόφο δίπλα στο σπίτι, καθίσαμε για λίγο να ξεκουραστούμε σε ένα μπαγκάκι και έδωσε στο μικρό να φάει κάτι φαλίκια, που ήταν καθαρά. Προσπάθησε να τα ανασύσει κατά πιο μερικά, αλλά τα περισσότερα τα έφτιασε. Γιατί πόνεσαν τα δόντια του κυρίως από αυτό με το πιστολιό, γιατί νομίζω ότι ο μικρός μπορεί να φάει φαλίκια και μικρές πέτρες χωρίς κανένα πρόβλημα. Θα πάει πολύ καλά στο σχολείο και περπατάει άψογα με απόλυτα σταθερό βήμα και κορμό. Ο πατέρας μου έχει αρχίσει και λυπάται που δεν κατάφερε να έρθει να μείνει μαζί μου και πολλές φορές βαριέται στο σπίτι μόνος του. Για να τραβήξει την προσοχή μου, Δημήτρη, κάνει πως έχει άνοια και λέει το όνομά μου λάθος
εξαφανίστηκε από το σπίτι, μια μέρα έφυγε. Πήγε σε μια καφετέρια και αφού έκατσε για την ώρα χωρίς να παραγγείλει τίποτα, μετασηκώθηκε, άρχισε να περπατάει στα αρχή γρήγορα και μετά πολύ πιο σιγά γιατί κουράστηκε. Τα μάτια του δρόσανε και κοκκίνησαν οι φλεβίτες του στο πρόσωπο, το οποίο είναι πολύ περίεργο όταν συμβαίνει γιατί με τα μάτια του που είναι ανοιχτά γαλάζια, το κόκκινο των φλεβών ταιριάζει πολύ. Ο πατέρας μου είχε πολύ ωραία φωνή, μπάσα φωνή παρεμπιπτόντως. Μπράβο, μπαμπά. Ωραία φωνή του έλεγα όταν έλεγε κάποιο τραγούδι όταν ήμουν πιο μικρή. Μπράβο, ρε μπαμπά, του έλεγα. Μετά σταμάτησε να ξεκουραστεί και έβαλε τα χέρια του στα γόνατα και έσκυψε το σώμα του μπροστά και έπαιρνε με το στόμα του μικρές ανάσες και έτσι όπως έκανε. Έκανε μια κολοτούμπα, βάζοντας τα χέρια του το τσιμέντο. Και αργά-αργά επανέφερε στην αρχική του θέση χωρίς να χτυπήσει να φρατσονιστεί. Μπράβο, μπαμπά, του είπα όταν μου το είπε. Αλλά σταμάτα να φέρεις από το σπίτι και να σε ψάχνουμε και δεν θα σου ξαναμιλήσω ποτέ. Μετά συνέχισε να περπατάει, τάχασα να μην ξέρει που πάει. Αλλά για κάποιον που το ξέρει καλά όπως εγώ ήταν σαφές ότι ήξερε που πήγαινε. Γεια σας, θα ήταν λίγα φωτούγια στον κύριο που βρισκόταν πίσω από τον πάγκο με τους ξύλους καρπούς. Τα πήρε, τον πλήρωσε και έφυγε. Τρώγοντας ένα τα φουντουκάκια του, τα οποία έκανε με τα χοντρά δαχτυλάκια του φωτοσακουλάκι, προχώραγε ευθεία και παράλληλα στην παραλιακή οδό. Έβγαλε την τσέπη του ένα λουλί σκύλου και κάτι γκρι πέτρες που κλέβε τρεις οδομίες πολυκατοικίες κοντά στο σπίτι του. Είδε ένα σκύλο που κοιμόταν, του πέρασε το λουλί και τον έσυρε μαζί του όσο προχωρούσε. Άσε το σκύλο ήσυχο του πέρασε το αέρος περνώντας ξυστά από δίπλα του με το μηχανάκι και δεν γαμίζει του απάντησε ο πατέρα του. Είχε δίκιο νομίζω που εκνευρίστηκε. Άφησε το σκύλο και συνέχισε μόνος του έτσι και το σκύλο όλο γάβιζε όλη την ώρα. Μακάρι να έρθει σύντομα γιατί μου έχετε λείψει. Θα φτιάξω προσώπητα που ξέρω πόσο πολύ σου αρέσει. Σας φιλώ. Χριστίνα Σιμοπούλου. Ιανουαρίου 1993. Αγαπητέ μου Δημήτρη, από πάνω σαν ψαλίδι, από κάτω σαν τηγάνι και από πίσω σαν βαμβάκι. Τι είναι? Αγαπητέ μου Δημήτρη, από πάνω σαν ψαλίδι, από κάτω σαν τηγάνι και από πίσω σαν βαμβάκι. Τι είναι? Τι είναι? Ελπίζω να είσαι καλά. Ο φίλος σου Γιώργος. 6 Απριλίου 1993. Αγαπητέ Δημήτρη, δεν μου δόθηκε ποτέ η ευκαιρία να σε ευχαριστήσω για εκείνο το αχλάδι που μου είχε στείλει τότε. Ήταν πράγματι πάρα πολύ ωραίο. Το μαχαίρι δεν υπήρχε μέσα στο φάκελο, μάλλον στα χάθηκε. Εδώ είμαστε όλοι πολύ καλά και το ίδιο επιθυμώ και για σένα. Σε σκέφτομαι αρκετά συχνά, δεν σου κρύβω και προσεύχομαι για σένα. Σου στέλνω μια φωτογραφία για να δεις. Συμφωνώ πως ήρθε ο καιρός κάποιοι να μάθουν να κάνουν καλά τη δουλειά τους. Να δώσεις τα φιλιά μου σε όλους. Σε εκτιμώ απεριόριστα και θα είμαι πάντα στο πλευρό σου. Φιλικά, Γιώργος. 19 Απριλίου 1993. Αγαπημένο μου Γιώργο, η φωτογραφία που μου έστειλες ήταν πάρα πολύ ωραία. Και σε πληροφορώ, την τοποθέτησα κιόλας σε μια ωραιότατη κορνίζα που μου έδωσε η γυναίκα μου και βάλαμε στο σαλόνι. Η γυναίκα σου έχει αδυνατήσει πολύ και τα μαλλιά της είναι καλύτερα έτσι. Εσύ έχεις ομορφύνει όσο δεν πάει άλλο και τα παιδιά σας φαίνονται γυμνασμένα πολύ. Εμείς είμαστε επίσης πάρα πολύ καλά. Τα ρούχα σας είναι πολύ όμορφα και η θάλασσα πίσω σας καταπληκτική. Εμείς δεν χάνουμε ευκαιρία ή να βγαίνουμε ή να καλούμε φίλους στο σπίτι χωρίς να ντρεπόμαστε και χωρίς, ας πούμε, εγώ να πρέπει συνέχεια στη μέση μιας πολύ ενδιαφέρουσας συζήτησης να φεύγω για να φέρω νέους επιδέσμους ή πετσέτες. Με εκτίμηση. 1η Δεκεμβρίου 1993. Αγαπητέ μου Δημήτρη, χαίρομαι πάρα πολύ που σου άρεσε η φωτογραφία. Σου γράφω από τη βεράντα του σπιτιού. Ο καιρός σήμερα είναι καταπληκτικός και άκουσα ότι θα παραμείνει έτσι για πολλές μέρες. Συγγνώμη που δεν σου γράφω με μαύρο στυλό, αλλά χτες το βράδυ αργά τέλειωσε το μελάνι και έτσι δεν πρόλαβα να πάω σήμερα να πάρω. Ακριβώς όπως συνέβη και με σένα πριν από μερικούς μήνες που μου είχες γράψει ένα γράμμα με μπλε στυλό επειδή ξαφνικά το προηγούμενο βράδυ σου είχε τελειώσει το μαύρο μελάνι. Η αλληλογραφία των δύο ανδρών σταμάτησε ευνηδίως το Δεκέμβριο του 1993 για άγνωστους λόγους. Ο Δημήτρης Καλαφάτης πέθανε στις 14 Απριλίου του 2001 και ο Γιώργος Σιμόπουλος 4 μέρες αργότερα. Φυσάει! Λίγο. Αλλά όχι ενοχλητικά. Και τα λουλούδια όλα στις γλάστρες γύρω δεν είναι καθόλου ξεραμένα.
από εδώ που κάθομαι είναι καταπληκτική. Και έχω βρέξει το δάπεδο με νερό. Πίνω έναν δροσιστικό χυμό. Και δεν διανοείσαι πόσο όμορφο μυρίζει το aftershave που έχω βάλει στο πρόσωπό μου.